Τι συμβαίνει, φίλοι μου? Καλώς ήρθατε στο Σεληνιακό Μαντίο για να δούμε τι συμβαίνει και ποιο είναι το μήνυμα που πρέπει να ακούσετε τώρα. Λοιπόν, φίλοι μου, έχω πάρει ήδη κάποιες κάρτες και αστρολογικά ζάρια και αυτά που βλέπω είναι το εξής. Έχουμε ένα άσο πεντάκτηνο εδώ. Είναι το απόλυτο πέρασμα, είναι η αρχή, η επαρχή, η σπορά στη πλήρη καρποφορία που έχουμε το 10 των πεντάκτηνων. Αυτή τη στιγμή ασχολείστε από ό,τι βλέπω έντονα με θέματα καριέρας, σπιτιού, οικονομικής ασφάλειας, κληρονομιάς, υλικής ή συναισθηματικής που κουβαλάτε ήδη, εντάξει. Μετά έχουμε τον ερημίτη. Ο ερημίτης, φίλοι μου, εδώ είναι μια ανατροπή, ενώ εδώ βλέπουμε το υλικό κομμάτι. Το μήνυμά σας είναι, ακόμα και αν τα έχετε όλα ασφαλισμένα στον υλικό κόσμο ή ακόμα και αν παλεύετε για πράγματα αυτή τη στιγμή, η πραγματική απάντηση δεν βρίσκεται έξω, όπως σας έχω ξαναπεί, αλλά μέσα. Ο ερημίτης σας καλεί να στραφείτε προς τα μέσα. Πρέπει να αποτραβηχτείτε από το θόρυβο, να κρατήσετε το δικό σας φανάρι και να κάνετε εσωτερική ανασκόπηση. Αυτό είναι το μήνυμα. Γιατί έχουμε να ανοιχθεί στον 8ο. Αυτός ο συνδυασμός εδώ στα ζάρια, φίλοι, είναι pure μαγεία και ψυχολογία. Ο 8ος οίκος του Σκορπιού μιλάει για κρυμμένα μυστικά, βαθιά ψυχικά τραύματα, κοινές πηγές, αλλά και τη μεταμόρφωση. Θάνατος και αναγέννηση ο Σκορπιός. Οι Ιχθύς φέρνουν μια τεράστια ανάγκη για πνευματική παράδοση, διάλυση των παλιών ψευδαισθήσεων και θεραπεία μέσω της διαίσθησης. Εδώ, φίλοι μου, το μήνυμα είναι ότι βλέπω ότι υπάρχει κάτι θαμμένο στο ασυνείδητο, ο 8ος, που ζητάει συγχώρεση και πνευματική κάθαρση. Ιχθύς. Ο ερημίτης είναι αυτός που θα κατέβει σε αυτό το υπόγειο για να φωτίσει το σκοτάδι. Δηλαδή, εσείς πρέπει να φωτίσετε, εδώ μου δείχνει τα σκοτάδια σας. Εξωτερικά όλα πάνε καλά. Πάτε καλά στα οικονομικά σας, έχετε θέσει τις βάσεις, έχετε σπείρει και πράγματα που αποφέρουν. Αλλά αυτό που βλέπω είναι ότι χρειαζόμαστε και χρειάζεστε εσωτερική δουλειά. Ο αριθμός 3 στην αριθμολογία, βλέπετε εδώ με το 3 που μου βγήκε, αντιστοιχεί στην τριάδα. Σώμα, νους, πνεύμα, αλλά και τη γέννηση του νέου, όπως φαίνεται στην εικονογράφηση των 10 πεντάκτηνων. Με το μωρό, βλέπετε, που έχει ένα παιδάκι. Συμβολίζει τη γέννηση νέων πραγμάτων εδώ. Και αυτό που βλέπω εδώ είναι ότι μέσα από την εσωτερική διεργασία είστε σε μια φάση να γεννήσετε μια νέα δημιουργική φάση. Τώρα, μου βγήκαν οι λέξεις γιατί, παίζω, USA. Λοιπόν, τι σημαίνουν αυτά? Το γιατί συνδέεται άμεσα με τον ερημίτη, αλλά και τον 8ο οίκο. Εδώ. Πρέπει να σταματήσετε, φίλοι μου, να ρωτάτε τι συμβαίνει και να αρχίσετε να αναζητάτε το βαθύτερο γιατί πίσω από τα μοτίβα της ζωής σας. Η ιδέα, ο ερημίτης κρατά το φανάρι, η ιδέα, αυτό που λέμε η φλασιά, η εσωτερική επιφύτηση θα έρθει μόνο μέσα από τη σιωπή και την απομόνωση. Δηλαδή κάπου πρέπει και λίγο να αποτραβηχτείτε και να κάνετε τη δική σας εσωτερική αναζήτηση. Το παιχνίδι, όμως λέει εδώ, έχουμε και ένα play, δεν ξέρω κατά πόσο φαίνεται, play. Το παιχνίδι εδώ, γιατί έχουμε και το USA που είναι το αρχέτυπο της μηχανής, της παγκοσμιοποίησης, αυτό που τρέχει για το κέρδος δηλαδή, την παραγωγικότητα, την υλική επιτυχία και συνδέεται άμεσα με τα πεντάκτηνα που μου έπεσαν εδώ. Το play δίπλα στο 3 εδώ υπενθυμίζει ότι η ζωή δεν είναι μόνο το κυνήγι της επιτυχίας. Χρειάζεται να βρείτε ξανά την παιδική σας περιέργεια. Βλέπετε το μωρό. Να ελαφρύνετε την ενέργειά σας και να παίξετε με τις ιδέες αντί να πιέζεστε. Εντάξει, εδώ δηλαδή, εδώ η εσωτερική αναζήτηση σας λέει δεν είναι μόνο δουλειά όλα, χρειάζεται και η διασκέδαση. Εντάξει, χρειάζεται να βρούμε το εσωτερικό μας παιδί, την παιδική περιέργεια. Και ξαναλέω να ελαφρύνετε την ενέργειά σας. Άρα, το κύριο μήνυμα εδώ είναι, έχουμε τη μετάβαση από τα πεντάκτηνα στον ερημίτη. Μπορεί να τρέχετε να προλάβετε τις υποχρεώσεις, να χτίσετε την ασφάλειά σας. USA, βλέπετε εδώ, πεντάκτηνα. Η κάρτα της ημέρας σας καλεί να πατήσετε παύση. Ο ερημίτης σας ζητά να βρείτε το δικό σας γιατί. Εδώ βλέπω ότι θα περάσετε μια βαθιά ανακατάταξη στο συναίσθημα. Θα έρθουν, φίλοι μου, στην επιφάνεια παλιές ανασφάλειες ή φόβοι. Είναι η στιγμή για shadow work, δηλαδή να δουλέψετε και λίγο με τη σκιά σας που λέμε, με τις επιθυμίες σας, με τα βαθύτερα θέλω σας, με αυτά που δεν τολμάτε να εκφράσετε προς τα έξω, για να φωτίσετε τα σκοτάδια σας με αγάπη και αποδοχή.
Κλείνουμε με τον αριθμό 3, το play και το idea. Μην τα παίρνετε όλα τόσο σοβαρά και βαριά. Επίσης, εδώ έχω ένα άλλο μήνυμα. Μην τα παίρνετε όλα τόσο σοβαρά και βαριά. Μέσα στη σιωπή θα γεννηθεί μια νέα φωτεινή ιδέα. Βλέπετε εδώ. Επιτρέψτε στον εαυτό σας. Επίσης, εδώ με τον Ερμή. Επειδή μας έπεσε και ο Ερμής, ο οποίος λειτουργεί ως ψυχοπομπός ελαφρώς του μυαλού εδώ. Παίρνει το βαθύ, χαοτικό και διαισθητικό υλικό των ιχθύων, τα συναισθήματα, τα τραύματα, τις σκιές και το μεταφράζει σε συνειδητή γνώση. Βλέπετε εδώ την ιδέα. Η απάντηση στο γιατί σας βοηθάει να σκεφτείτε έξυπνα και να βρείτε λογικές απαντήσεις πίσω από τα υπαρξιακά ή συναισθηματικά σας ερωτήματα. Επομένως, τι μας λέει εδώ ο Ερμής, που είναι και ο κυβερνήτης των Παρθένων και των διδήμων? Καταγράψτε τις σκέψεις σας, μην μείνετε μόνο στο συναίσθημα, αναλύστε τα μοτίβα σας με καθαρό μυαλό. Η διαίσθησή σας, ιχθύς, και η λογική σας, Ερμής, αυτή τη στιγμή συνεργάζονται για να σας δώσουν την απάντηση, δηλαδή idea, που ψάχνετε. Ωραία, γιατί βλέπω ότι αυτή την περίοδο ψάχνετε απαντήσεις σε διάφορα ζητήματα και αυτό που βλέπω είναι ότι θέλετε, σκέφτεστε μέσα σας πώς θα αντιμετωπίσω, ας πούμε, την τάδε κατάσταση, το τάδε πρόβλημα, ενδεχομένως άτομο κτλ. Μπορεί να είναι άτομο, κατάσταση, τη ζωή σας γενικότερα, πώς να το δω ίσως αυτό που έχει προκύψει από μια άλλη οπτική γωνία. Γι' αυτό σας λέω εδώ ότι η πρόταση είναι να καταγράψετε και να κρατάτε ημερολόγιο από συναισθήματα, να συνδυάσετε τη λογική και το συναίσθημα, αν αυτό βοηθάει, για να δούμε τι άλλο συμβαίνει. Προσέξτε, εδώ πάλι μου βγαίνει το μήνυμα ότι, παιδιά, σας ξαναλέω, πρέπει να ακούσετε τη διαίσθησή σας. Γι' αυτό βλέπετε τον ερημίτη. Ο ερημίτης είναι όταν χρειάζεται να αποκοπούμε από το θόρυβο, τον εξωτερικό θόρυβο, να απομονωθούμε, να μείνουμε λίγο μόνοι μας για να μπορέσουμε να ακούσουμε την εσωτερική μας φωνή, τη διαίσθησή σας. Γιατί λέει ότι αυτή τη στιγμή, κοινό μου, αγνοείται red flags, πράγματα δηλαδή που κάνουν μπαμ, αλλά εσείς δεν τα βλέπετε αυτή τη στιγμή. Λέει, αυτά που αγνοείτε τώρα, τα red flags, λέει, θα έρθουν, αν τα συνεχίσετε να τα αγνοείτε, θα έρθουν να σας δαγκώσουν αργότερα. Εντάξει, είναι κάτι που αυτή τη στιγμή βλέπω ότι αγνοείτε και σαν να το προσπερνάτε, σαν να μην του δίνετε σημασία. Τι είναι αυτό? Ακούστε την διαίσθησή σας. Μην εθελοτυφλείτε. Λοιπόν, φίλοι μου, αυτή τη στιγμή βλέπω ότι είστε μαγεμένοι με κάτι. Τώρα κατάλαβα. Ότι είστε μαγεμένοι με κάτι. Μου γράφει you've been bewitched. Σαν να σας έχουν κάνει love spell κατά κάποιο τρόπο, έτσι. Ένα ξόρκι αγάπης. Ερμήτης, communication, επικοινωνία, φίλοι μου. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να βρείτε τον τρόπο να επικοινωνήσετε γενικότερα και να συγχωρέσετε. Να συγχωρέσετε, μου λέει εδώ forgive, compromise, συμβιβασμός. Μπορεί να χρειάζεται να βρείτε ένα συμβιβασμό με κάποιο άτομο, να το συγχωρέσετε και να επικοινωνήσετε. Πάρα πολύ σημαντικό. Εδώ. Τι άλλο? Να γίνει λίγο πιο συγκεκριμένο, το κάνουμε λίγο πιο συγκεκριμένο το μήνυμα. Λοιπόν, κάποιος εδώ μου βγαίνει και μου ξαναβγαίνει, δεν δείχνει τα πραγματικά του συναισθήματα, κρύβεται, προσποιείται και έχετε φάει πάρα πολύ gaslighting, δηλαδή σας αμφισβητεί. Αυτό ίσως είναι και το red flag που μου βγαίνει εδώ. Πρέπει να τα πάω πιο πάνω για να μπορείτε να τα βλέπετε. Βλέπετε εδώ. The red flags you ignore. Έτσι, κάποιος, παιδιά, δεν είναι αυτό που δείχνει και ίσως έχετε πάρει δείγματα και εθελοτυφλείτε, σαν να έχετε μαγευτεί από αυτό. Προσοχή. Ναι, εντάξει, είστε bewitched, είστε μαγεμένοι, γιατί με αυτό το άτομο που μου βγαίνει υπάρχει τρελή χημεία.
Να το πω έτσι απλά. Γουστάρετε ο ένας τον άλλον πάρα πολύ και εισάξια. Εντάξει, περνάτε καλά μαζί. Ναι, άρα εδώ μου πάει και προς το... Πάλι γύρισε προς το ερωτικό το μήνυμα. Μάλλον σας απασχολεί κιόλας, γι' αυτό μου το βγάζει, εφόσον κάνω συλλογική ανάγνωση. Αλλά προσοχή. Μάλιστα. Τα βέλη του έρωτα. Να έχετε πίστη. Η αγάπη, λέει, έρχεται. Τι στο καλό. Λίγο με έχει μπερδέψει αυτό το reading. Αυτή η ανάγνωση. Θα εκπλαγείτε, θα έχετε μία πρόσκληση ή συνάντηση. Απλά υπάρχει δισταγμός, μου λέει. Ναι, σας απασχολεί λοιπόν το οικονομικό, η καριέρα, όλα αυτά, αλλά εδώ βγαίνει πάλι σχέση. Λοιπόν, κάτω από την κάρτα της διαίσθησης έπεσε η μάσκα, όπως είδατε, προσποίηση, κρυμμένα συναισθήματα και gaslighting. Το μήνυμα εδώ, φίλοι μου, ο ερημίτης εδώ δεν έπεσε τυχαία, γιατί έχετε δουλειά να κάνετε. Ίσως αισθάνεστε ότι κάτι δεν πάει καλά με τη σχέση που έχετε τώρα, με μια σχέση, με μια κατάσταση, τείνετε να το αγνοείτε. Η κάρτα εδώ σας προειδοποιεί, μην αγνοείτε τα καπανάκια του κινδύνου, τα red flags, έτσι. Η διαίσθησή σας ξέρει ότι κάποιος φοράει μάσκα ή ότι εσείς οι ίδιοι κρύβετε το πραγματικό σας εαυτό για να είστε αρεστοί. Αν τα προσπεράσετε τώρα, θα βρείτε... Αν τα προσπεράσετε τώρα, θα το βρείτε μπροστά σας, μας λέει εδώ. Προσοχή, προσοχή, έχετε δουλειά να κάνετε, φίλοι μου. Γιατί συμβαίνουν όλα αυτά, γιατί είστε μαγεμένοι αυτή τη στιγμή από κάτι. Γιατί αγνοείτε τα κόκκινα σημαίακια, υπάρχει τρελή χημεία, έντονο πάθος και αμοιβαία έλξη. Βέβαια, είναι αυτή η φάση που νιώθεις μαγεμένος, μαγεμένη, σαν να έχεις χάσει το μυαλό σου από το πάθος. Εδώ συνδέεται υπέροχα η λέξη play που είδαμε πριν. Όλα καλά. Είναι διασκεδαστικό, έχει τρομερή ενέργεια, αλλά φίλοι, χρειάζεται προσοχή, ώστε η χημεία να μην γίνει αυταπάτη που μας λέει εδώ πριν. Προσοχή, προσοχή. Παρακαλώ. Λοιπόν, και εδώ, ακούστε τώρα. Λοιπόν. Το σύμπαν λέει να έχετε πίστη, η αγάπη έρχεται ή μια νέα ευκαιρία εμφανίζεται ξαφνικά, μου το βγάζει και μου το ξαναβγάζει. Όμως λόγω των προηγούμενων εμπειριών εδώ πέρα υπάρχει δισταγμός. Πώς ξεπερνιέται? Φίλοι, με τον Ερμή σε δράση. Με τον Ερμή σε δράση. Καθαρή επικοινωνία. Προσέξτε, καθαρή επικοινωνία. Εδώ το σύμπαν, φίλοι μου, σας λέει προσπαθήστε να επικοινωνήσετε ξεκάθαρα. Εντάξει. Συγχωρέστε τα παλιά. Συμβιβαστείτε. Και πρέπει να έχετε διάθεση να δουλευτεί η κατάσταση. Ποια κατάσταση? Αυτή που βιώνετε. Άρα, φίλοι, αυτή τη στιγμή, αγαπημένοι μου, αυτή τη στιγμή τι συμβαίνει? Καλείστε να βρείτε τον αυτόματο, να βγείτε, από τον αυτόματο πιλότο της καθημερινότητας, πεντάκτηνα, δουλειά κτλ. Να κάνετε μια βαθιά βουτιά στον εαυτό σας με τον ερημίτη. Στα συναισθηματικά σας υπάρχει έντονο πάθος και χημεία, όπως σας έδειξα πριν. Όμως η διαίσθησή σας, φίλοι, σας προειδοποιεί να μην κλείνετε τα μάτια στις μάσκες και στα red flags. Μια νέα πρόσκληση ή μια ανανέωση στην αγάπη έρχεται με τα βέλη του έρωτα, αλλά για να πετύχει αυτό, φίλοι μου, για να πετύχει θα πρέπει να μάθετε να επικοινωνείτε, να μιλάτε ανοιχτά και να εκφράσετε τον αληθινό σας εαυτό. Να επικοινωνήσετε βαθιά με τον Ερμή. Ο Ερμή σας ζητάει επικοινωνία για να πετύχει όλο αυτό. Αλλιώς δεν θα γίνει. Γι' αυτό βγήκε, δεν βγήκε τυχαία. Ούτε ο ερημίτης, ούτε ο Ερμής. Υπάρχει κάποιο πρόβλημα στην επικοινωνία, από ό,τι καταλαβαίνω. Δεν δείχνετε τον πραγματικό σας εαυτό εσείς ή κάποιος άλλος. Αυτό πρέπει να ξεκαθαρίσει, φίλοι μου. Αλλιώς λέει, αυτά που αγνοείτε θα έρθουν να σας δαγκώσουν αργότερα. Θα πάρω ακόμα κάρτες να δω παραπάνω. Τι συμβαίνει? Ποιες να πάρω όμως τώρα? Ποιες να πάρω από αυτές? Από όλες αυτές που έχω? Ας πάρω τα άνιμε που μου αρέσουν πάρα πολύ. Γιατί από μικρή είχα μια δυναμία στα άνιμε, τα ιαπωνικά. Και νομίζω ότι είναι και πολύ cute. Οπότε αυτό θα κάνω. Θα ταιριάξει. Ταιριάζουν με τις άλλες μου κάρτες. Seven of Swords. Άντε πάλι.
Άντε πάλι, τον έχουμε πιάσει. Τον κλέφτη. Τον αποφευκτικό τύπο. Two of Cups. Reversed. Two of Wands reversed. Τι στο καλό. Όλα reversed. Γιατί. Λοιπόν, κοιτάξτε τώρα. Λοιπόν, όρθιο το 7 των σπαθιών μιλάει για στρατηγική, φυγή, μυστικοπάθεια, ακόμα και εξαπάτηση ή αυταπάτη. Ανάποδα φύλλη σημαίνει ότι τα προσωπία πέφτουν. Μου βγαίνει ξανά, επιμένει εδώ, δεν θέλει να φύγει. Η αλήθεια αποκαλύπτεται αν κάτι δεν πάει καλά, παιδιά, στη σχέση που έχετε με κάποιον. Αυτό μου δείχνει εδώ. Ενώ είστε μαγεμένοι, ενώ εξωτερικά φαίνονται όλα υπέροχα, ενώ στο υλικό κομμάτι μια χαρά. Έτσι. Κάτι αποκαλύπτεται. Κάποιοι, παιδιά, προσπαθούσαν να αποφύγουν μια κατάσταση running away, εδώ είναι το χαρτί που τρέχει κάποιος, έτσι, ή που έλεγαν ψέματα στον εαυτό τους και τώρα αυτή η στρατηγική δεν αποδίδει πια. Ο Ερμής με το φανάρι του φωτίζει το σκοτάδι και τους αναγκάζει να αντιμετωπίσουν την πραγματικότητα face to face, που λέμε, κατά πρόσωπο. Λοιπόν, η σύνθεση τώρα με το πάνω επίπεδο. Το 2 των κυπέλων όρθιο είναι η τέλεια αρμονία, η συνεργασία. Εδώ υπάρχει σίγουρα μια ανισορροπία, αποσύνδεση, κακή επικοινωνία ή μια σχέση που έχει παγώσει. Σε συνδυασμό με το 10 των πεντάκτηνων που είχαμε παραπάνω, δείχνει ότι πίσω από την εικόνα της τέλειας σταθερότητας ή της οικογενειακής ηλικής ασφάλειας υπάρχει ένα συναισθηματικό κενό ή μια ρήξη που πρέπει να εξετάσετε, φίλοι μου. Γι' αυτό σας είπα, υπάρχει μια ανάγκη να κάνετε δουλειά με τον εαυτό σας και μάλιστα shadow work, δηλαδή λίγο πιο βαθιά με αυτά που πραγματικά θέλετε, που κρύβετε, κάτι και εσείς κρύβετε πράγματα τελικά από ό,τι βλέπετε. Το πιο πιθανόν, έτσι, γιατί κάποιος κρύβει πάντως, αυτό είναι σίγουρο. Και γιατί συμβαίνει αυτό, γιατί χρειάζεται να κάνετε δουλειά, γιατί η σχέση έχει χάσει την ισορροπία της, φίλοι μου. Γι' αυτό αναρωτιέστε, why, λέει γιατί. Λοιπόν, η λέξη ιδέα με το USA που είπαμε και το αριθμό 3. Πώς συνδέονται αυτά. Τι συμβαίνει εδώ, παιδιά. Όταν έχουμε 2 των ράβδων όρθιο, στο παραδοσιακό ταρό είναι κάποιος που κοιτάζει τον ορίζοντα, κάνει πλάνα για το μέλλον, σχεδιάζει την επέκταση. Ανάποδα δείχνει αναβλητικότητα, φόβο για το άγνωστο, έλλειψη σχεδίου ή το αίσθημα ότι είστε εγκλωβισμένοι ή είναι το άτομό σας εγκλωβισμένο χωρίς να ξέρουν ποια κατεύθυνση να πάρουν. Και εδώ φυσικά κολλάει το why. Γιατί δεν μπορείτε να προχωρήσετε μπροστά, φίλοι μου, με το 2 των ράβδων ανάποδα, γιατί πρώτα πρέπει να βρείτε το βαθύτερο νόημα μέσα στη σιωπή του ερημίτη, δηλαδή μέσα στην ενδοσκόπηση που θα κάνετε. Ας πάρουμε και μία συμβουλή, φίλοι μου, από αγγελικές κάρτες. Έχω καιρό να τις χρησιμοποιήσω αυτές και μου αρέσουν πάρα πολύ. Πιστεύω ότι μπορεί να σας δώσουν μια ιδέα, μια έμπνευση για το πώς να προχωρήσετε. Εδώ μου λέει ότι η ζωή μου μιλάει. Θα σας πω και πιο αναλυτικά, ας πάρω και τις υπόλοιπες, είναι λίγο μεγάλες αυτές οι κάρτες. Ας δούμε και την πιο θετική πλευρά των πραγμάτων λιγάκι εδώ και τι να κάνουμε. Συμβουλή από τους αγγέλους, από τους πνευματικούς μας οδηγούς. Η ζωή μου μιλάει είναι η πρώτη κάρτα. La vie me parle. Λέει, ακούμε προσοχή γιατί η απάντησή μου θα παρουσιαστεί στις επόμενες γραμμές που θα διαβάσω, στην επόμενη εικόνα που θα δω, στην επόμενη λέξη που θα ακούσω ή στον επόμενο άνθρωπο που θα συναντήσω. Ο Θεός είναι παντού, τον καλό και εκείνος μου απαντά. Αυτή, φίλη μου, η κάρτα είναι η επιβεβαίωση του ερημίτη και του ερμή. Σας λέει εδώ ότι οι απαντήσεις στο γιατί και στην ιδέα δεν θα έρθουν με το ζόρι ή με υπερανάλυση. Θα έρθουν μέσα από τα σημάδια του σύμπαντος στην καθημερινότητα, αρκεί να έχετε ανοιχτές τις κεραίες σας και να έχετε ηρεμήσει το μυαλό σας. Είμαι αγάπη. Αυτή εδώ η κάρτα, φίλοι μου, έρχεται να θεραπεύσει το 2 των κυπέλων ανάποδα.
Αγαπώ και αποδέχομαι τον εαυτό μου ως φυσικό σώμα. Αγαπώ και αποδέχομαι τον εαυτό μου ως ψυχή. Αγαπώ και αποδέχομαι τον εαυτό μου ως πνεύμα. Αγαπώ και αποδέχομαι τον εαυτό μου ως ολότητα. Έτσι ανακαλύπτω την αληθινή αγάπη, αυτή που μπορώ να προσφέρω στους άλλους και αυτή που ο Θεός φέρνει προς εμένα. Την ανιδιοτελή αγάπη. Αυτή είναι η θεραπεία, παιδιά, στο 2 των κυπέλων ανάποδα. Πρέπει να υπάρχει αποδοχή. Μουά, λέει εδώ, εγώ, ο εαυτός μου, εργάζομαι για την ενύψωση του εγώ μου, του ανώτερου εαυτού μου. Δεν έχω καμία ανάγκη για την έγκριση οποιοδήποτε και δεν με απασχολεί καθόλου η γνώμη των ανθρώπων. Δεν φορτώνομαι στην πλάτη μου τα προβλήματα των άλλων. Ζω με βάση τις πραγματικές μου ανάγκες και την προσωπική μου ολοκλήρωση. Εδώ, φίλοι, είναι το απόλυτο κλειδί για το 7 των σπαθιών ανάποδα. Να πέσουν τα προσωπία και το 2 των ράβδων ανάποδα. Αυτή η κάρτα, φίλοι μου, σας λέει: σταματήστε να προσποιήσετε για να είστε αρεστοί. Πετάξτε τις ενοχές. Δεν είστε υπεύθυνοι να σώσετε ή να ευχαριστήσετε τους πάντες. Αυτό επίσης συνδέεται με το παιχνίδι και το γιατί. Σας καλεί να ευθυγραμμιστείτε με τις δικές σας αυθεντικές ανάγκες και να βρείτε τη δική σας προσωπική ολοκλήρωση. Άρα, εν ολίγης, τι μας λένε οι αγγελικές κάρτες εδώ? Μας λέει: άκου τα σημάδια. Μην πιέζεσαι για απαντήσεις. Η ζωή σου μιλάει καθημερινά, μέσα από στιγμή, μέσα από συμπτώσεις. Γύρνα την αγάπη μέσα σου. Η κρίση στις σχέσεις ή η μοναξιά που νιώθεις θα θεραπευτεί μόνο όταν αποδεχτείς πλήρως το σώμα, την ψυχή και το πνεύμα σου. Και βάλε όρια. Σταμάτα να ζητάς την έγκριση των άλλων και να φορτώνεσαι τα προβλήματά τους. Ήρθε η ώρα να κοιτάξεις τη δική σου εξέλιξη. Αυτό θα ξεκλειδώσει το πρόβλημα εδώ. Φίλοι μου, ευχαριστώ που με ακούσατε. Ελπίζω αυτή η ανάγνωση να σας είπε κάτι, να μίλησε μέσα σας, να σας έδωσε μια ιδέα για το πώς θα δείτε καλύτερα τα πράγματα, τι δεν πάει καλά, τι μπορεί να βελτιωθεί και στην εξέλιξή σας. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να είστε καλά. Γεια σας!